Κοιτάξτε, πιστεύω ότι είχα πει σε μια συνέντευξη παλαιότερα ότι κάποιο καρτέλ πάει να ελέγξει το τουριστικό τοπίο του νησιού μας. Και μου είπαν είναι πολύ βαριά λέξη και αν γνωρίζω τι λέω. Γνωρίζω πολύ καλά τι λέω. Θα σας παραπέμψω πίσω σε μια εποχή που υπήρχε κάποιος νόμος το 1262 που επέτρεπε ακόμα και τα κοτέτσια να γίνουν ξενοδοχεία. Βεβαίως. Εξουθένωσε τους επαγγελματίες αυτός ο νόμος, έβαλε ανθρώπους στο χώρο που δεν γνωρίζαν το επάγγελμα. Ήρθαν οι tour operator μετά και εκβιάζανε τους επαγγελματίες αφού υπάρχει μεγάλη προσφορά. Βέβαια. Άρχισαν να βγάζουν τις σημαίες έξω από τα ξενοδοχεία, να είναι τα ξενοδοχεία υποκατοχή του τάδε tour operator και μεταφέραν, ας πούμε, δηλαδή, κάναν τα ξενοδοχεία η ιδιοκτησία τους, μεταφέραν μόνο το κόστος. Αφού αυτοί το διαχειρίζονται, τη ιδιοκτησία τους. Ναι. Ο καθένας έβαλε την ταμπελίτσα, τάδε πρακτορείο. Και μεταφέραν το κόστος λειτουργίας του ξενοδοχείου στους ξενοδόχους. Στους ξενοδόχους. Λοιπόν, δεν ήταν και ξενοδόχοι εδώ που αυτό το πράγμα λοιπόν αρχίσουν να το μεταφέρουν τώρα στα λεωφορεία. Δηλαδή, οι ιδιοκτήτες των λεωφορείων που υπάρχουν σήμερα ήταν οδηγοί. Παίρναν ένα χι μισθό. Λοιπόν, στο μισθό αυτό, όταν του λέει ο άλλος θα σου δώσω τόσα το χρόνο, ένα φουσκωμένο ποσό, ακούγοντας πρώτη φορά αυτό το νούμερο ένας οδηγός. Μιλάμε για οδηγό ιδιοκτήτη ή απλά οδηγό? Πριν να προχωρήσουμε στις ιδιοκτησίες, ήταν οδηγοί. Ήταν οδηγοί. Και του λέει, εγώ θα σε στηρίξω, θα σου δώσω leasing, θα πάρεις ένα λεωφορείο. Ακριβώς έτσι είναι, θα πάρεις το λεωφορείο, θα σε βοηθήσω να πάρεις επομένως την επιχείρηση, το λεωφορείο. Και θα βγάζεις τόσα. Και θα βγάζεις τόσα. Πολύ ωραία. Θα βγάζεις τόσα. Δεν του είπαν όμως το κόστος του λεωφορείου πόσο θα είναι. Και δεν έκατσε να το κάνει. Ναι, όμως έπρεπε να κάτσει να το κάνει. Λέω τώρα εγώ, εν πάση περιπτώσει. Αυτό εντυπωσιάστηκε από ένα μεγάλο νούμερο. Ας πούμε, θα σου δίνω, αν το πάμε σε ευρώ τώρα, θα σου δίνω 50.000 ευρώ το χρόνο. Λέω εγώ ένα νούμερο. Τη σεζόν. Κοντά πέσα. Τη σεζόν, περίπου, ναι. Λοιπόν. Οπότε, ας πούμε, αν το λεωφορείο είχε 100.000, λέω εγώ, σε 2 σεζόν θα μου μείνει εμένα η επιχείρηση. Θα έχω την περιουσία μου. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται 80 πρώην οδηγοί, ιδιοκτήτες λεωφορείων, πάνω από ένα ή πιο πολύ. Μάλιστα, μπορεί να έχουν και 2 λεωφορεία. Και 10. Δηλαδή μπορεί και 3. Και 10 και 12 και δεν ξέρω. Έχει τέτοιους αρκετούς που ήταν πρώην οδηγοί. Αυτά είναι τα ΤΕΟΜ. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχουν πάλι άλλα γραφεία που έχουν μεγάλο όγκο έργου και δεν έχουν κανένα λεωφορείο γιατί υπάρχουν εντός εισαγωγικών θύματα ΤΕΟΜ που τους εξυπηρετούν το έργο τους με πολύ χαμηλή τιμή, θα έλεγα εγώ. Δεν είναι αυτό. Δεν έχει να κάνει με κανένα οδηγό με μισθούς. Δεν έχει να κάνει με τις φθορές και τη συντήρηση ενός λεωφορείου. Το δουλεύει πακέτο επομένως. Ναι. Εγώ εισπράττω το κέρδος. Ακριβώς έτσι. Εγώ θέλω να μου κάνεις αυτές τις μεταφορές αυτή την περίοδο, όλο το 24ωρο όποτε χρειαστώ αυτοκίνητο, έναν διευθύντου πόσο. Άρα δεν έχω ούτε προσωπικό να πληρώσω, ούτε ασφάλειες, ούτε τίποτα. Έχουν φτάσει λοιπόν σε ένα σημείο τους ιδιοκτήτες και τους λένε αυτή τη λίστα, αυτό το τιμοκατάλογο, αν θέλεις, αν δεν θέλεις, μάλιστα, στο πάρκινγκ. Ακριβώς. Όπως έρχεται το πέρα και λέει, κοίταξε το ξενοδοχείο θα το πάρω τόσο, αν δεν θέλεις δεν μπαίνει κανένας μέσα. Ναι. Καθορίζει λοιπόν την τιμή, το κόμιστρο του λεωφορείου, ο πράκτορας. Και βέβαια αυτές οι τιμές, να πούμε εδώ, δεν είναι ότι απλά το καθορίζει. Από ό,τι έχω ακούσει και μου το λέγατε και παλιότερα και όχι τώρα, εδώ και 2 χρόνια δεν έχει γίνει καμία αύξηση στις τιμές. Εκείνη την εποχή ήταν πολύ πιο καλύτερα από τώρα, σε σύγκριση με την αύξηση του πετρελαίου τώρα. Ναι, γιατί έχουμε και αύξηση του κόστους. Και ζητάνε μείωση 20%. Με την αύξηση που υπάρχει το πετρέλαιο τώρα. Δηλαδή έχουν αυξηθεί τα καύσιμα, έχουν αυξηθεί τα ασφάλιστρα, έχουν αυξηθεί τα τέλη κυκλοφορίας, θα το πω απλά, και εδώ ζητάμε μείωση τιμής. Αυτό είναι. Λοιπόν, τόσο καλά δηλαδή. Άρα τα κονομάτε, να το πω έτσι απλά, δηλαδή καλή μπίζνα. Περιμένετε λίγο να σας ξεκαθαρίσω ένα πράγμα. Εγώ εκπροσωπώ τους εργαζόμενους. Τους οδηγούς. Μέχρι τώρα μιλάω για τους ιδιοκτήτες. Εξουθενώθηκε λοιπόν το ξενοδοχείο. Κάνουν εχήγες στον ιδιοκτήτη του τουριστικού λεωφορείου. Μπράβο. Και τώρα έρχεται η σειρά των οδηγών. Μάλιστα. Τους οδηγούς ξεκινάει τώρα ένα γραφείο, ας πούμε, οι οποίοι πέφτουν με αλεξίπτωτο, δεν ξέρω πώς πέφτουν εδώ στη Ρόδο. Οι οδηγοί λέτε. Οι πράκτορες. Οι πράκτορες που έχουν και εκπροσωπούν κάποιες... Δηλαδή έχει ένα γραφείο, ας πούμε, σε άλλο σημείο της Ελλάδος. Και έρχεται εδώ πέρα, κάνει ένα υποκατάστημα. Φέρνει
ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι από το νησί μας, εκμεταλλεύεται τη δυστυχία τους, λειτουργεί σαν μοχλός πίεσης για τους εργαζόμενους. Το οποίο αυτό γραφείο που έρχεται και δραστηριοποιείται εδώ σαν υποκατάστημα έχει και τουριστικά λεωφορεία το ίδιο το γραφείο. Βεβαίως έχει τουριστικά. Εκεί που δεν είχε, δηλαδή μπορεί να μην είχε λεωφορεία. Μπορεί να μην είχε, όμως εδώ είναι εύκολο να αποκτήσει με τη δραστηριότητα που κάνει. Λοιπόν, και ο άλλος ο πεινασμένος που έρχεται κάτω, ό,τι και να του προτείνει θα δεχτεί. Άρα έχει και εισαγόμενους, να το πούμε έτσι πιο απλά για να το καταλαβαίνει και ο τηλεθεατής. Οι εισαγόμενοι είναι ας πούμε ο δούριος ύπος για να χτυπήσει το κάστρο από μέσα. Ακριβώς έτσι. Οπότε πέφτει και η τιμή, οπότε αναγκαστικά πιέζει και τον εδώ. Χρησιμοποιείται μοχλός πίεσης για τους εδώδηγους και λέει αν δεν έρθεις με αυτά τα λεφτά, εγώ έχω εργαζόμενους να στελεχώσω τα λεωφορεία μου με αυτές τις συνθήκες. Και αναγκάζεται ο δικός μας εδώ να υποκύψει. Εάν όμως λειτουργούσε μία σύμβαση, η οποία σύμβαση. Μπορεί όμως και να μην ισχύσει εδώ που τα λέμε η σύμβαση, αλλά εδώ δεν έχουμε και σύμβαση που να υπάρχει. Όχι, υπάρχει. Υπάρχει σύμβαση. Η σύμβαση την έχω και την άρα έχω στα χέρια μου. Ποιος την ελέγχει όμως αν αυτή η σύμβαση λειτουργεί. Αν αυτή η σύμβαση πρέπει να υπογράφεται, γιατί εφόσον είναι σύμβαση δεν είναι τυχαίο που το κάνετε μόνοι σας. Είναι νόμος του κράτους. Ακριβώς, έτσι είναι, ακριβώς. Λοιπόν, είναι νόμος του κράτους. Άρα πρέπει να εφαρμόζεται. Ποιος λοιπόν ελέγχει για την εφαρμογή αυτής της σύμβασης? Ξεκινάμε στην αρχή της σεζόν. Δουλεύουν οδηγοί χωρίς πρόσληψη. Ούτε ο ΑΕΔ υπάρχει, ούτε επιθεώρηση εργασία υπάρχει. Καλά, η επιθεώρηση εργασία έχει μείνει με 2 άτομα για όλα τα δωδεκάνησα. Αντιλαμβανόμαστε, το έχουμε πει επανειλημμένα. Βέβαια, αυτό δεν είναι δικαιολογία, κύριε Σκουλή. Μισό λεπτό. Γιατί και οι ξενοδοχοϊπάλληλοι έχουν το ίδιο πρόβλημα και άλλοι κλάδοι έχουν το ίδιο πρόβλημα και εσείς έχετε το ίδιο πρόβλημα. Άρα, γιατί θα λέμε, δηλαδή, κάποια στιγμή θα λέμε έχουμε 2 άτομα και η περιφέρεια δεν μπορεί να προσλάβει άλλα. Δηλαδή, λέγαμε για μετάταξη προσωπικού. Και είναι χιλιάδες το προσωπικό από εδώ και στι δημόσιες υπηρεσίες. Μετάταξη, δηλαδή 6 μήνες δεν μπορεί να κάνει κανένας μέχρι τώρα. Θέλω να σας πω το εξής. Όταν εγώ καλούμε να πληρώσω το φόρο, μπορώ να δώσω οποιαδήποτε δικαιολογία που να πείσει και να μου πούνε όχι. Όχι, αυτό που καταγράφει το χαρτί και παίρνει και πρόστιμο. Μπράβο. Είναι οι υποχρεώσεις μου. Βεβαίως. Έχω λοιπόν και απαιτήσεις. Αλλιώς δεν υπάρχει κράτος. Πέστε το ότι δεν υπάρχει κράτος. Κλείστε το. Το κράτος είναι για να μπορεί να εισπράττει μόνο και να έρχεται με το χαρακτήρα του. Ξέρετε, πέφτει η καρμανιόλα. Εάν δεν προσέλθετε εντός 5 ημερών, το λέει η εφορία να πληρώσετε, θα υποστείτε έλεγχο. Λοιπόν, και λες και εσύ, μα τι έλεγχο, τι να με ελέγξεις, ας πούμε, ελέγξαν τον περασμένο μήνα. Και τους ρωτάς, λες, μα ελέγχθηκα τον περασμένο μήνα από την τάδε υπηρεσία. Εμείς λέει θα κάνουμε άλλο έλεγχο. Λοιπόν, δηλαδή θέλω να πω ότι λειτουργεί σαν κράτος όπως Κόζα Νόστρα. Κάτι σαν Κόζα Νόστρα δηλαδή. Με την έννοια της δύναμης ότι υπάρχει εκβιασμοί εκβιαστικά. Και όχι το κράτος δικαίου. Εμείς μιλάγαμε για άλλο. Στο μυαλό μας έχουμε ένα άλλο κράτος. Και σίγουρα κάθε μέρα το έχει ο καθένας, το έχει αυτό στο μυαλό του και πιθανώς γι' αυτό έχουν αγανακτήσει τα πλήθη παντού και συγκεντρώνεται στις πλατείες. Μπας και περάσει το μήνυμα ότι αυτή τη στιγμή κάπου έχει ξυπνήσει ο λαός και θα ξεσηκωθεί. Και δεν είναι το ζητούμενο να γίνει επανάσταση, κύριε Σκουλή. Το θέμα είναι να ξυπνήσουν αυτοί που εξουσιάζουν και διοικούν, να ξυπνήσουν ότι υπάρχει ο λαός από κάτω και να αλλάξουν λίγο τα πράγματα, να δουν βρε παιδιά τι γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Αλλά δεν βλέπω να έχουν πάρει το μήνυμα. Έχω βρεθεί κατά καιρούς σε συναντήσεις βουλευτών με πολιτών. Το μέλημα των πολιτών είναι η προσωπική μου εξυπηρέτηση. Άρα τι έχω να κερδίσω ο ίδιος προσωπικά και η οικογένειά μου, το ρουσφέτη δηλαδή το οποίο πρέπει να μου κάνουν και από εκεί πέρα δεν με νοιάζει τι θα γίνει παραπέρα. Απουσιάζει δηλαδή το κράτος, το σύνολο. Ή το συλλογικό αίτημα δηλαδή. Ακριβώς. Να υπάρχει. Δηλαδή, εάν με εξυπηρετήσεις, έχεις το ψήφο μου. Υπάρχει πελατειακή σχέση. Πελατειακή σχέση, αυτό είναι αποδεδειγμένο. Του πολιτικού και του πολίτη. Ναι. Άρα λοιπόν, έχουμε μεγάλη ευθύνη κι εμείς, διότι αν γνωρίσαμε τη βαρύνη. Ευθύνη έχουμε, κύριε Σκουλή, αλλά το θέμα είναι όταν λειτουργεί έτσι το σύστημα, δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Δηλαδή, κάποια στιγμή πιέζεσαι, από πίεση το κάνεις. Γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι δεν θα γίνει αλλιώς η δουλειά σου. Ενώ αξιοκρατικά ζητάς κάτι. Δηλαδή, ένας νέος έχει σπουδάσει, έχει κάνει, αυτό είναι το επάγγελμά του πρέπει να κάνει, πρέπει να βάλει κάποιο μέσο για να προσληφθεί κάπου. Και δεν πάνε να λένε ότι υπάρχει το ΑΣΕΠ στα παλιότερα των υποδημάτων. Βρίσκουν παράθυρα και το περνάνε. Το ΑΣΕΠ είναι ένα στημένο εργαλείο που θα μπορούσαν να το καταργήσουν και να το κάνουν κάπως. Γιατί παλιά λεγόταν νόμος Πεπονή, τώρα το λένε ΑΣΕΠ. Αύριο θα το πούν κάπως αλλιώς. Εγώ πιστεύω ότι αν το κράτος έκανε καλά τη δουλειά του, δεν θα χρειαζόταν να υπάρχει ούτε καν σωματείο. Δεν χρειάζεται να υπάρχει σωματείο. Το σωματείο γιατί υπάρχει. Να ενεργοποιήσει κάποια πράγματα για ποιο λόγο. Δηλαδή υποκαθιστά το κράτος. Τίποτα. Απλά δείχνει ότι είναι ενωμένη αυτή, εν πάση περιπτώσει, αλλά στο τέλος και το σωματείο να υπάρχει δυστυχώς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Γιατί τότε μου λέτε ότι υπάρχει σύμβαση η οποία αυτή τη στιγμή δεν προστατεύεται.
Διότι η σύμβαση είναι υπογεγραμμένη, η συλλογική σύμβαση είναι και εκ του νόμου προστατεύεται. Εκ του νόμου λοιπόν πρέπει να προστατεύεται και να ελέγχεται από τις αρμόδιες υπηρεσίες εάν εφαρμόζεται. Λοιπόν, δεν μπορείτε εσείς επομένως να το πω σε εισαγωγικά να κάνετε το ρουφιάνο για να καταγγέλλετε πράγματα τη στιγμή την οποία το κράτος το οποίο λειτουργεί έπρεπε να κάνει τη δουλειά από μόνο του. Ναι, η λέξη ρουφιάνος είναι το εξής. Ότι... δεν είναι ελληνική, είναι ιταλική, δεν έχει σημασία, αλλά ξέρουμε τι σημαίνει όλοι. Η έννοια της, όχι στην ιταλική, εδώ πώς είναι η έννοια της, η λέξη ρουφιάνος είναι ότι εγώ πάω να κάνω κάτι κακό σε σένα. Ναι. Εμείς είμαστε μια παρέα και συμφωνούμε έτσι. Και να καταγγείλω κάτι, εν πάση περιπτώσει. Είμαστε μια παρέα. Το σωματείο είναι μια παρέα. Είμαστε μια παρέα. Παιδιά, θα κάνουμε αυτό. Συμφωνούμε όλοι μαζί. Ποιος θα υλοποιήσει τη συμφωνία που κάναμε όλοι μαζί? Είναι ο συγκεκριμένος, ο πρόεδρος, δεν ξέρω εγώ. Την απόφασή τους υλοποιήσει. Ακριβώς. Λοιπόν, και όταν καταστρατηγούνται δικαιώματά τους και πας να κινητοποιήσεις, ας πούμε, την κρατική μηχανή να εφαρμοστούν κάποιες διατάξεις για να διασφαλιστούν τα δικαιώματα αυτών των ανθρώπων, δεν είναι ρουφιανιά. Ρουφιανιά είναι αυτός που ξεφεύγει από την παρέα και κάνει αντίθετα. Πουλάει την παρέα. Αυτός είναι ο ρουφιάνος. Ακριβώς. Έρχεται όμως να σας φέρω το παράδειγμα ζωντανό τι γίνεται, γιατί λέμε οι εφαρμογές των νόμων απαγορεύτηκε το κάπνισμα δια νόμου. Βέβαια, εντάξει, ξεκίνησε επί εποχής Αβραμόπουλου από την προηγούμενη κυβέρνηση, μετά λίγο απεσήρθη. Ήρθε αυτή η κυβέρνηση, πρέπει να πάρει έσοδα η τοπική αυτοδιοίκηση που δεν έχει πάει το έσοδο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Άρχισε ο νόμος πλέον να εφαρμόζεται πιο αυστηρά. Βγάλαμε λοιπόν και το τετραψήφιο αριθμό. Μπορεί ο πολίτης να καταγγέλει, προσέξτε, να καταγγέλει ο πολίτης εκείνον που παρανομεί. Και λέω, μα αδυνατεί το κράτος να ελέγξει και βάλαμε τον πολίτη να ρουφιανεύει. Θα το πω έτσι απλά. Άρα το ίδιο πράγμα είναι. Αυτό μου δίνει μια καλή πάσα για να αναφέρω κάτι που είχα διαβάσει. Να το πούμε μετά τις διαφημίσεις για να το πείτε ολόκληρο, να μην σας διακόψω. Έχουμε ξεπεράσει λίγο τον χρόνο, αλλά όμως θα θυμόμαστε ότι είμαστε σε αυτό που είπαμε για το κάπνισμα και θα συνεχίσουμε. Σας έδωσα μια πάσα να πείτε κάτι άλλο. Εντάξει, κύριε Σκουλή. Λοιπόν, διαφημίσεις, κυρίες και κύριοι. Πρώτη έκδοση επιστρέφει σε λίγο και πάλι κοντά σας.